93,6 και 107. On the radio he is introduced like this. Η μουσική που ακούει ο κόσμος. Όλα τα Σάββατα του καλοκαιριού στις 10 το βράδυ. Κόσμος Lab. Δημιουργικά beats και μουσικές του κόσμου. Οι καλύτεροι Έλληνες DJ, παραγωγοί και beatmakers σε ένα δίωρο mix set αποκλειστικά για το κόσμος. Κάθε Σάββατο στις 10 το βράδυ στους 93,6 και 107. Ακούτε κόσμο. Introduced like this. 93,6 και 107.